Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα έχουμε τη μεγάλη τιμή να φιλοξενούμε τον κύριο Θανάση, έναν άνθρωπο που έκανε ένα ταξίδι πίσω στο χρόνο και στην πατρίδα του, για να τιμήσει τη μνήμη του αδερφού του. Ο κύριος Θανάσης ζει στην Αμερική, όμως η καρδιά του παραμένει πάντα εδώ, κοντά στο 17χρονο αδερφό του που χάθηκε άδικα στον εμφύλιο πόλεμο το 1948. Σε μια εποχή που οι πληγές του πολέμου είναι ακόμα ανοιχτές για πολλούς, η ιστορία του κυρίου Θανάση μας υπενθυμίζει ότι η αγάπη και η μνήμη είναι πιο δυνατές από το χρόνο και την απόσταση. Μας υπενθυμίζει ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε τους ανθρώπους που χάθηκαν και να τιμούμε την ιστορία τους. Κύριε Θανάση, σας καλωσορίζουμε και σας ευχαριστούμε θερμά που είστε εδώ σήμερα μαζί μας. Και εγώ ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνατε να έρθετε στον τόπο που είναι ο αδερφός μου εδώ πέρα. Κάθε χρόνο, κάθε φορά που έρχομαι, ανάβω το καντιλάκι του, λέμε μια δέηση με τον παπά εδώ και είναι ένας τρόπος να του πω ευχαριστώ. Πείτε μου λίγα λόγια για σας και για την παιδική σας ηλικία. Είμαι ο Θανάσης Ματέκας, είμαι 79 χρονών, έχω μεγαλώσει ορφανός, δεν γνώρισα τον πατέρα μου, εκτελέστηκε στη Λαμία το 1948, έχασα και τον αδερφό μου μια μέρα νωρίτερα, εδώ, σε αυτό το σημείο, ορφανά 7 παιδιά, ο μεγαλύτερος 16 χρονών. Εσείς ποια σειρά είχατε στην οικογένεια? Ο τελευταίος, ο μικρότερος. Φτώχεια, η μάνα μου προσπάθησε να κάνει ό,τι μπορούσε να κάνει. Ο μεγάλος μου αδερφός, μετά τον Κώστα, είχε αναλάβει την οικογένεια, έγινε ο πατέρας. Πόσο χρονών ήταν ο αδερφός όταν ανέλαβε γονοϊκό ρόλο? 16. Και στα μικρά μου χρόνια, όταν ήμουν 5-6 χρονών που ήμασταν στο Καρπενήσι, μου έδινε κομμάτια εφημερίδας κομμένο σε νόμισμα και πήγαινε στο μπακάλι απέναντι και έπαιρνε καραμέλες και πήγαινε αυτός όταν είχε χρήματα και τον πλήρωνε. Οπότε ήταν ο πατέρας μου. Ο Βασίλης ήταν ο πατέρας μου. Μετά, μεγαλώντας σιγά σιγά, πάντα στη φτώχεια. Όταν λέτε φτώχεια, πού ήταν πιο έντονο το σημείο, στο φαγητό, στην ένδυση? Στα όλα. Στα όλα. Είχαμε 2 δωμάτια σπίτι και κοιμόμασταν η μάνα μου και 7 ακόμα. Η αδερφή μου έφυγε βέβαια, την πήραν μαζί με τον αδερφό μου οι αντάρτες και δεν την ξαναείδαμε το 1963 μετά, γιατί συνέχισε, πήγε στη Ρωσία, εκεί παντρεύτηκε, εκεί έκανε τα 2 της παιδιά, άρα ήμασταν 6 σε αυτά τα 2 δωμάτια και η μάνα μου. Φαγητό, το κρέας για μας ήταν πολύτιμο πράγμα. Φτιάχναμε 2 μουσχάρια, κάτι κατσίκες, πήγαινα και τα φύλαγα. Αλλά αυτά ήταν για να πάρουμε ένα παπούτσι και ένα παντελόνι. Δεν ήταν για να έχουμε στην τσέπη μας χρήματα. Οπότε το κρέας ήταν κάτι το ξεχωριστό. Φτιάχναμε γουρούνι για τα Χριστούγεννα, το οποίο η μάνα μου το αποθήκευε μέσα στη γλίνα και είχαμε κρέας το μισό χρόνο από εκείνο, αλλά όχι όσο θέλαμε. Σχολείο πήγατε, κύριε Θανάση? Ναι, πήγα. Εκεί στο χωριό? Πήγα δημοτικό στο χωριό και γυμνάσιο αργότερα στο Καρπενήσι. Τι θυμάσαι από το δημοτικό σχολείο? Ήμασταν 125 παιδιά με 1,5 δάσκαλο. Λέω 1,5 γιατί είχαμε ένα δάσκαλο και ο άλλος ο δάσκαλος ερχόταν και έφευγε τακτικά. Άλλοι δάσκαλοι. Ο ένας ήταν σταθερός εκεί πέρα, ο Γιάννης ο Κιούσης, και από ηλικία 9 χρονών 10 δούλευα. Έπαιρνα 27 δραχμές μεροκάματο. Πού δουλεύατε? Στο δρόμο. Καθαρίζαμε, φτιάχναμε. Δεν ήταν τόσο πολύ μεγάλη η χειρονακτική δουλειά. Αλλά δεν πάει να είναι δουλειά από την Ανατολή του ήλιου στη Δύση. Ανοίγατε το δρόμο δηλαδή για το χωριό? Φτιάχναμε το δρόμο εκείνη την εποχή, γινόταν ο δρόμος. Και εγώ κουβάλαγα σόμπολα, πέτρες για να χτίσουν τα λαγκάδια, τέτοιες δουλειές. Πήγα στο γυμνάσιο στο Καρπενήσι, όπως είπαμε καλός, μαθητής
δεν ήμουν ο καλύτερος, αλλά δεν ήμουν και χειρότερος. Και τελείωσα το γυμνάσιο, πήγα στην αεροπορία στρατιώτης και μετά έδωσε εξετάσεις για να προσληφθώ στο ταχυδρομείο. Πήγα μέσα στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο, αλλά βγήκα την ίδια μέρα. Από την πόρτα μπήκα, από την πόρτα βγήκα, αλλά την ίδια μέρα. Θα παίρναν 101 και εγώ έφερα σειρά κάτω από 20. Βέβαια δεν με προσέλαβαν ποτέ. Όταν πήγα και ρώτησα, με ρωτήσαν ποιος είναι πίσω μου. Εγώ έκανα μια στροφή γύρω στον εαυτό μου και λέω: με συγχωρείτε κύριε Πρόεδρε, δεν είναι κανένας πίσω. Μου λέει: δεν καταλάβατε καλά. Εγώ κατάλαβα. Εσείς καταλάβατε? Γεια σας, ξέρω θα με ειδοποιήσετε, λέω. Γεια σας, ανοίγω την πόρτα και φεύγω. Δεν σε ειδοποίησαν ποτέ? Όχι. Και τότε πήρα την απόφαση της ξενιτιάς. Εκεί σας κάλεσε κάποιος? Πώς πήρατε την απόφαση να πάτε? Παντρεύτηκα. Ήταν από το διπλανό χωριό, ο αδερφός μου ήταν στην Αμερική. Και εκεί ήταν και η γυναίκα μου μαζί με την οικογένειά της. Που ο αδερφός μου μίλησε στον πατέρα της κοπελιάς, αλλά αλλάξαμε φωτογραφίες, θα πάω να τον δω και άμα μου αρέσει, καλώς. Ήρθε, με είδε, της έκανε τρομερή εντύπωση. Αυτός είναι ο κεραυνοβόλος έρωτας. Παντρευτήκαμε σε 1 μήνα μετά την γνωριμία. Και εγώ έφυγα 2 μήνες μετά το γάμο στην Αμερική. Ποια ήταν τα συναισθήματα όταν φεύγατε από το χωριό για να πάτε στην Αμερική? Ήμουν χαρούμενος. Ήμουν χαρούμενος γιατί έφευγα από τη μιζέρια. Ξεκινήσατε να φύγετε για την Αμερική, με τι ταξιδέψατε? Το αεροπλάνο. Πώς σας φάνηκε ένα παιδί από το χωριό να μπαίνει στο αεροπλάνο και να προσγειώνεται σε μια ξένη? Κανένα συναίσθημα. Ήταν το συναίσθημα της φυγής και η ενθύμηση του Προέδρου του ταχυδρομείου ποιος είναι πίσω σας. Οπότε συχάθηκα το εδώ σύστημα. Και είπα να φύγω, να δείξω κάτι από τον εαυτό μου. Πόσο χρονών ήσασταν τότε? 23 και μισό. Κύριε Θανάση, θέλω να μου θυμηθείτε τη σκηνή του αποχωρισμού. Πώς γινόταν τότε οι ξενιτεμένοι μας, πώς γινόταν το γλέντι το βράδυ? Ήμασταν όλη η οικογένεια. Η δική σας δηλαδή σκηνή? Η δική μου οικογένεια, στο δικό μου στο σπίτι, στο πατρικό το σπίτι, η αδερφή μου, ο γαμπρός μου, τα άλλα μου τα αδέρφια, 2-3 αδέρφια ακόμα. Ένα μεγάλο τραπέζι, το οποίο τραπέζι αυτό δεν μαζεύτηκε ποτέ. Ήταν απλωμένο γιατί ήμασταν πολλοί ο κόσμος. Αλλά είχαμε όμως τότε για να φάμε. Κλαίγατε κιόλας? Όχι. Η μάνα? Η μάνα ναι. Η μάνα ναι. Έλεγε: μάνα, με τα πολλά παιδιά θα μείνεις με κανένα. Έλεγε η μάνα. Και πετάχτηκε ο αδερφός μου ο Βασίλης και της λέει: Μαντέκο, είμαι εγώ εδώ και εγώ δεν φεύγω. Ένωσαν κανέναν, έλεγε. Οπότε αυτή έκλαψε. Εγώ της είπα ότι θα γυρίσω και θα σε πάρω και θα πάμε μαζί εκεί. Συγκινούμε τώρα, με συγχωρείτε. Αλλά της έδωσα αυτή την υπόσχεση, την οποία πραγματοποίησα 10 χρόνια αργότερα. Ήρθα και την πήρα, κάθισε 6 μήνες, με την υπόσχεση όμως ότι όταν αυτή ζοριστεί, θελήσει να φύγει, η δική μου υποχρέωση ήταν να τη βάλω στο αεροπλάνο και να έρθω μαζί της. Το οποίο το έκανα 6 μήνες αργότερα. Ποια ήταν τα πρώτα βήματά σας στην Αμερική? Τα πρώτα βήματα στην Αμερική, δουλειά βέβαια. Ο αδερφός μου μαζί με τον μπατσανάκι του και τον κουνιάδο του είχαν πάρει ένα μαγαζί, fast food, και εκεί δούλεψα. Μετά από εκεί, σε αυτόν δούλεψα 2 χρόνια. Μετά πήγα σε ένα δικό μου μαγαζί, μικρό μαγαζί. Εκεί κάθισα 4 χρόνια μαζί με τον αδερφό μου. Και μετά έφυγα από εκεί και πήγα στο μαγαζί που έχουμε ακόμα και τώρα, τα οποία δουλεύουν τα παιδιά μου. Σε ποια πολιτεία? Greenville, Νοτιού Καρολίνας. Το διάστημα που είσαστε στην Αμερική, υπήρχε νοσταλγία πίσω για τον τόπο σας?
δεν έπαψα ποτέ να αγαπάω το στένομα. Είναι το χωριό μου. Λέω αυτή η μουριά. Υπάρχει μια μουριά η οποία σύμφωνα με τα λόγια των πρέπει να είναι πάνω από 200 χρονών. Δύο άνθρωποι δεν την χαιρώνουν και είναι το σήμα κατά το θένο του στενόματος, η μουριά. Είναι καφενείο εκεί πέρα, ήταν καφενείο ανέκαθεν όσο θυμάμαι εγώ και εκεί μαζευόμαστε να πιούμε το τσιπουράκι μας, να πούμε τη σεχλαμάρα μας, να πειράξουμε ένα τον άλλον. Το good time που λένε. Αυτό γινόταν και με τους παλιούς του χωριού εκεί σε αυτό το σημείο? Ναι. Οι παλιότεροι είχαν περισσότερο γούστο που λένε. Γιατί συνδυάζαν το σοβαρό με το αστείο. Χωρίς να ξέρεις πότε μιλάνε σοβαρά και πότε λένε καλαμπούρια. Αν σας έδινα 2-3 λεπτά να μου μιλήσετε για τους παλιούς του χωριού που έχουν φύγει, τι θα λέγατε για αυτούς? Ήταν γνήσιοι άνθρωποι. Η χειραψία ήταν το καλύτερο συμβόλαιο που είχαν ποτέ. Τώρα εγώ μπορώ να ανατρέψω το συμβόλαιο με όσες υπογραφές θέλετε. Το χαλάω, το σπάω, σπάει. Εκείνο το συμβόλαιο όμως, η χειραψία δεν έσπαγε με τίποτα. Στο χωριό μου. Αλλού δεν ξέρω. Και είναι αυτή η έκφραση που λέμε να δώσουμε τα χέρια? Να δώσουμε τα χέρια. Ήταν συμβόλαιο ζωής. Δεν μπορούσε να το απορρινθεί ο άλλος. Δώσαμε τα χέρια. Τελείωσε. Το διάστημα που είσαστε στο εξωτερικό επικοινωνούσατε με τη μάνα σας? Κάθε Κυριακή. Πώς γινόταν η επικοινωνία? Με το τηλέφωνο. Πήραμε τηλέφωνο, είχε τηλέφωνο η μάνα μου στο σπίτι και εντάξει, μιλάγαμε από εκεί. Γράμματα στέλνατε? Γράμματα όταν θέλουμε να στείλουμε χρήματα. Δεν την ξεχνάγαμε τη μάνα. Ερχόταν το μηνιάτικό της που λένε. Ήμασταν 5 αδέρφια στην Αμερική. Οπότε μαζευόμουν λίγο από τον ένα, λίγο από τον άλλο, λίγο από τον άλλο. Και ερχόντουσαν στη Γερόνισσα τη Μαντέκο. Τι μου θυμίσατε τώρα? Αυτή σας έχει στείλει κάποιο γράμμα? Έστειλε. Και τι έλεγε αυτό το γράμμα? Να προσέχεις, παιδάκι μου. Ό,τι κάνεις και να μην ξεχάσεις τον τόπο σου. Εδώ έχεις τον αδερφό σου, κάπου στην αμφιλοχία, είπε. Δεν ήξερε για εδώ. Έχεις τον πατέρα σου που είναι στη Λαμία, τον έφαγε ο κερατάς ο Κινίνος. Κινίνος είναι ο εισαγγελέας με το ψευδόνυμο Κινίνος, που όποιος 9 στους 10 που πηγαίνανε μπροστά του ήταν εις θάνατον καταδικασμένοι. Εκεί καταδικάστηκε ο πατέρας μου, εκεί εκτελέστηκε στη Λαμία, στην Ξεριό της Λαμίας. Ήμουνα στην Πεδόπολη, στη Φραγκίστα, Βρετανίας, και ήρθε ένας γιατρός εκεί πέρα, στα μικρά παιδάκια, 8, 9, 10 χρονών εμείς, και ρώταγε τα παιδιά πώς λέγεσαι και πώς λέγεσαι. Όταν του είπα εγώ Μαντέκας, τον πατέρα σου πώς τον λέγανε? Λέω Γιώργο. Ζει? Λέω όχι, τον σκοτώσαν στη Λαμία. Και μου λέει, παιδί μου, έβαλε τα κλάματα. Εγώ του έδωσα τη χαριστική βολή. Αλλά άμα δεν την έδινα εγώ, θα έδινε κάποιος άλλος σε μένα. Ήταν η κατάσταση τέτοια, παιδί μου. Μη μου κρατάς μίσος, μη μου κρατάς κακία. Και μετά, όχι πίσω από την πλάτη, πίσω από τη συγκέντρωση που είχαμε, λέω, είναι δυνατόν να σκοτώσει τον πατέρα μου? Μα τον σκότωσαν, εγώ του έδωσα τη χαριστική βολή. Το ίδιο είναι. Να με σε μισήσω. Σε μισώ, φύγε από μπροστά μου. Παιδάκι 9 χρονών. Εγώ τότε. Έζησε εκείνη τη ζωή του Αντάρτικου, του εμφυλίου πολέμου, το πούμε έτσι, για να μην βάζουμε τους αντάρτες ότι είναι κυρίως υπεύθυνοι. Κάνανε τα μεγαλύτερα κακουργήματα, ποιον όμως τους βοηθήσαν και οι άλλοι. Όταν ο Κινίνος έλεγε εις θάνατον, δεν μπορούσε να πει και κάτι άλλο. Μπορούσε να πει ότι έχει 7 παιδιά, πώς θα ζήσουν. Όμως δεν το έλεγε ποτέ.
σε 2 μέρες ο Κώστας την προηγούμενη και ο πατέρας μου την επόμενη. Ο Κώστας εδώ, ο πατέρας μου στη Λαμία. Ήταν Ιούνιος ή Ιούλιος. Δεν ξέρω ακριβώς να πω η ημερομηνία που χάθηκε ο πατέρας μου, δεν το ξέρω. Ούτε είναι γραμμένο πουθενά. Στη Λαμία, στην Ξεριώτισσα έχουν εκτελεστεί πολλές εκατοντάδες. Είχαν τότε μια λακκούβα, βάλα μια μπολτόζα και άνοιξε όσο είναι η περιοχή εδώ πέρα, γούρνα. Εκεί τους βάζανε, εκεί τους του φεκάγανε και ρίχναν λίγο χώμα από πάνω. Ο ένας απάνω στον άλλο, εκεί πέρα. Εκεί θα πάνε ο πατέρας μου. Μαζί με εκατοντάδες άλλους. Ο πατέρας μου ήταν ένας οικογενειάρχης που αγωνιζόταν με ό,τι είχε και δεν είχε για να θρέψει την οικογένειά του. Είχε συγγενείς έξω από την Καρδίτσα, στο λιοντάρι Καρδίτσης. Πήγαινε στην Καρδίτσα, έπαιρνε το σιτάρι στην πλάτη, το πήγαινε στο Μεσολόγγι που είχε άλλους συγγενείς από εκεί και έπαιρνε αλάτι. Άλλαζε το σιτάρι με το αλάτι. Και όλα τα υπονοούμενα, τα υπόλοιπα. Είχε όμως και ένα μήλο στο χωριό. Ο Μιλωνάς που λέγαμε τότε ήταν υπάλληλος του χωριού, έπαιρνε το ξάγι για να ζήσει, λίγο αλεύρι για να ζήσει την οικογένειά του. Ο στρατός τον κατηγόρησε ότι βοηθούσε τους αντάρτες, τους έδινε αλεύρι. Και έκανα την ερώτηση, γιατί έγινε δικαστήριο 2 φορές στον πατέρα μου. Τη μία φορά που τον αφήσαν και έφυγε, γιατί είπε ο πατέρας μου, ήρθε ο αντάρτης που βάλε το όπλο στο κεφάλι και μου λέει θέλω αλεύρι να φάνε ο κόσμος. Τι μπορούσα να κάνω, το έδωσα. Μετά από λίγες μέρες ήρθε ο στρατός, μου βάλε το όπλο στο κεφάλι και μου λέει θέλω αλεύρι για να φάνουν οι στρατιώτες. Τι να κάνω, το έδωσα. Και εκεί ο πρόεδρος είναι αθώος. Τον άφησε και φύγει. Αλλά μέχρι να γίνει η διαδικασία έμενε στη φυλακή για λίγες μέρες και εκείνο το διάστημα έστειλε ο παππούς μου, ο οποίος ήταν στην Αμερική τότε, ο πατέρας της μάνας μου, έστειλε ένα άλογο. Και δραπέτευσε ο πατέρας μου από τη φυλακή, πήγε στον Πειραιά, πήρε το άλογο, το πήγε στο χωριό και ξαναπαρουσιάστηκε στη φυλακή. Τότε πέρασε στρατοδικείο αμέσως, την επομένη μέρα και την επομένη αυγή εκτελέστηκε στην Ξεριά της Λαμίας. Έτσι πάει ο πατέρας μου. Από αγάπη στην οικογένειά του. Και ο αδερφός σας? Ο αδερφός μου, σύμφωνα με μαρτυρίες, εγώ δεν το γνώρισα ποτέ ούτε αυτόν ούτε τον πατέρα μου. Πόσο χρόνο ήσασταν εσείς που έγιναν όλα αυτά? 2. Ξέρω πως πάει ο αδερφός μου. Έστειλε ο Δημηρίτης του 2 ανθρώπους, τότε εκείνη την εποχή ήταν μέρα Κυριακή και είχαν εκκλησία στην Αγία Παρασκευή, που είναι το εκκλησάκι εδώ. Και έστειλε αυτούς τους 2 να καταλάβουν το άλλο το εκκλησάκι που είναι λίγο πιο πάνω. Ένα εξοκλήσι. Αλλά εκεί είχαν φρουρούς ο στρατός. Και μόλις τους είδαν αυτούς, τον αδερφό μου και την κοπέλα που κατεβαίνανε, τον χτυπήσανε στον έρατο από κάτω. Ήταν απέναντι από το άλλο το εκκλησάκι. Έτσι σκοτώθηκε ο αδερφός μου. Πώς το βίωσε η μητέρα σας στην απώλεια του παιδιού? Είχαμε ένα μπαλκονάκι, το οποίο κοιτάζει προς το νεκροταφείο. Βέβαια ο αδερφός μου δεν θαύτηκε εκεί, δεν θαύτηκε πουθενά στην ουσία. Μαζί του ήταν και μια κοπέλα, εδώ στο Περδικάκι ήταν μια κοπέλα, η οποία το είπε στη θεία μου και η θεία μου το είπε στη μάνα μου, πλαγίως για να μην πονέσει. Αλλά έβγαινε στο μπαλκονάκι και κοίταζε το νεκροταφείο και λέγε «Κωστάκι μου εσύ, γιατί εσύ εκεί και όχι εγώ». Τώρα για μια μάνα να χάνει το παιδί της. Εγώ είδα πολλές μάνες που χάσαν το παιδί.
και τις πιστεύω. Έκανα ένα φίλο στο Facebook και γράφει στο ιστορικό του ότι είναι από το Περδικάκι. Το ρώτησα, λέω, εκεί στο Περδικάκι, κάπου εκεί, στο σημείο αυτό, έχω χάσει τον αδερφό μου. Σκοτώθηκε το 1948. Αν υπάρχει περίπτωση, αν ξέρεις κάτι, αν έχει ακουστεί κάτι, Κώστας Μαντέκας. Και αυτός που ανέφερε μετά από κάποιο καιρό, λέει, βρήκα το ακριβές σημείο που πάει ο αδερφός σου. Μου το είπε ένας νέος τσοπάνης τώρα, σε μεγάλη ηλικία, αλλά θυμάται την περίπτωση γιατί πήγε να πάρει μια πέτρα να βάλει στο κεφάλι να ξαπλώσει και όταν σηκώθηκε είδε ότι ήταν κεφάλι. Εκεί σε εκείνο το σημείο σκοτώθηκε μια κοπέλα και ένα αγόρι. Το αγόρι ήταν ο Κώστας ο Μαντέκας και η κοπέλα μια άλλη. Δεν την ξέρω. Και έτσι έμαθα που σκοτώθηκε ο αδερφός μου. Μου το είπε, ευχαριστώ πολύ αυτό τον κύριο που είναι από το Περδικάκι και αυτός που μπήκε στον κόπο να μου αναφέρει, να μάθει για μένα. Και εγώ έρχομαι τώρα, αυτά τα χρόνια, πάνω από 10 χρόνια, όταν έρχομαι στην Ελλάδα, θα έρθω να ανάψω το καντιλάκι του. Πώς αισθάνεστε που μου τα διηγούστε όλα αυτά? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω πώς αισθάνομαι. Νωρίτερα συγκινήθηκα. Μιλάγα για τη μάνα μου. Εκεί που μου είπες. Τώρα τον πατέρα μου, εγώ δεν τον γνώρισα. Δεν ξέρω πώς ήταν. Από μαρτυρίες, αλλά οι μαρτυρίες δεν μπορείς να έχεις συναισθήματα δικά σου με μαρτυρίες άλλων. Τον έχεις κάνει στο μυαλό σου πώς μπορεί να ήταν αυτός ο άνθρωπος? Μου το είπε η μάνα μου πολλές φορές. Πώς ήτανε. Ναι, έχω κάνει φωτογραφία και γιατί έχω και φωτογραφία του πατέρα μου. Ναι, έχω στην Αμερική στο σαλόνι, ο πατέρας μου και η μάνα μου. Ψηλός, κατσαρομάλης, γερός, αντρίκλας έλεγε η μάνα μου. Αλλά εκείνο που προσπάθησε η μάνα μου να μου δώσει για τον πατέρα μου είναι ότι δεν υπήρχε καλύτερος σύζυγος και πατέρας. Κύριε Θανάση, είστε θύμα του εμφυλίου πολέμου και εσείς, εφόσον έχετε χάσει τον πατέρα σας, έχετε χάσει τον αδερφό σας. Τι έχετε να πείτε για τον πόλεμο αυτό που ματοκύλησε την Ελλάδα? Νομίζω ότι το συμμορητό πόλεμο, τον ανώτατο πόλεμο, τον έκανε η Ρωσία με απότερο σκοπό να κατεβεί στο Αιγαίο. Πάντα η δική μου γνώμη. Γιατί άλλο είναι εσύ στη Μαύρη Θάλασσα και άλλο είναι εσύ στο Αιγαίο. Τι ήταν τότε μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο? Η Ελλάδα είχε χάσει το μισό πληθυσμό. Ήτανε μια κοκκίδα αδύνατη, όλοι πεινασμένοι και άμα τους έστελνε κάποιον να τους τάξει λαγούς και πετραχίλια θα έκανε αυτό που θέλαν αυτοί σε απότερο σκοπό. Η γνώμη δική μου είναι αυτή και έπεσε στην αντιπαράθεση της Αγγλίας, η οποία είχε την Κύπρο τότε απικία, χαλβάδιαζε την Κρήτη και ήρθαν σε αντιμαχία, με άλλα λόγια, τα όπλα των Άγγλων και τα όπλα των Ρώσων σκοτώνουν Έλληνες. Η δική σας ιστορία είναι και ένα μήνυμα. Τι μήνυμα θα στέλνατε σε άλλους ανθρώπους που έχουν χάσει δικούς τους ανθρώπους στον εμφύλιο πόλεμο? Εγώ, όπως είπαμε, έχασα αδερφό και πατέρα. Κατά κάποιο λόγο, από κάποιες ευθύνες. Δεν θα μπω στο θέμα. Θα ευχηθώ μόνο αυτά τα χρόνια να μην ξαναγυρίσουν και οι άνθρωποι, ας είναι λίγο πιο έξυπνοι, να δουν ότι πίσω από κάθε φόνο υπάρχει ένα συμφέρον. Πίσω από κάθε αδικία υπάρχει ένα συμφέρον.
Ας εξετάσουμε ποιανού συμφέρον είναι και να κοιτάξουμε το δικό μας το συμφέρον. Τι είναι για μας. Αυτό θα ήθελα να ευχηθώ στον κόσμο. Κύριε Θανάση, πώς νιώθεις όταν επιστρέφεις εδώ και αντικρίζεις τον τόπο που έχασες τον αδερφό σου? Κλαίω. Μόνος μου. Έρχομαι με παρέα, αλλά βρίσκω τον τρόπο να ξεμοναχιστώ 2 λεπτά. Οπότε εκεί λέω τα δικά μου τον Κώστα. Ο Κώστας δεν μου απαντάει βέβαια. Εγώ λέω τα δικά μου. Και 2 δάκρυα. Ξέρει αυτός, βλέπει αυτός από εκεί. Τον Κώστα τον πήραν αντάρτες περνώντας από το χωριό μου. Μαζί με τον αδερφό μου πήραν 17 ακόμα παιδιά. Δεν σκοτωθήκαν όλοι, γυρίσανε 2 μαζί με 3 κοπέλες. Όλοι οι άλλοι σκοτωθήκαν. 1, 2, 3 σε κάθε οικογένεια από εκεί. Ήταν το παιδομάζωμα των Τούρκων. Αλλά αντί για παιδομάζωμα Τούρκων ήταν παιδομάζωμα ανταρτών. Έρχεσαι και άμα τολμήσεις και φύγεις θα βρεθείς μια σφαίρα στην πλάτη. Ο αδερφός μου γι' αυτό δεν έφυγε. Ήθελε να γυρίσει ξανά στο χωριό του. Είχε υποχρέωση γιατί είχε 7 αδέρφια μικρότερα του. Και ήθελε να γυρίσει. Δεν τα κατάφερε. Έπαθε πλήση εγκεφάλου. Τον πήγαν 1 μήνα στη Ιουγκοσλαβία. Του κάναν την πλήση εγκεφάλου. Και μετά ήρθαν εδώ και του ρίξαν στη μάχη. Συνάντησα το διοικητή του, το λοχίατο, στο πούμε έτσι, μια φορά σε ένα χωριό στην Βρετανία και του λέω εγώ είμαι ο αδερφός εκείνου. Μου λέει ωραίο παλικάρι. Ναι, αλλά εσύ ζεις, αυτός δεν ζει όμως. Γιατί τον έστειλες στο Περδικάκι, εσύ στο άλογο και αυτόν με τα πόδια να πάει? Κάποιος έπρεπε να δώσει τις εντολές μου, είπε, και τις διαταγές. Εγώ έπαιρνα παλού. Η απάντησή του. Οπότε, κρίμα να μην ξαναγυρίσουν εκείνα τα χρόνια ξανά. Ποτέ. Όταν επιστρέφεις στην πατρίδα, στον τόπο σου, κύριε Θανάση, πώς τη βλέπεις την Ελλάδα, τι είναι αυτό που σε στεναχωρεί και τι είναι αυτό που σου αρέσει πολύ? Απ' την Ελλάδα δεν ζηλεύω τίποτα. Από τους Ελληναράδες δεν ζηλεύω τίποτα. Γιατί όλοι τα ξέρουν όλα και λέει κοροϊδεύομαι να δουλέψω. Κάνε τη δική σου ζωή. Δείξε ποιος είσαι. Απέδειξε ότι αξίζεις πολύ περισσότερα. Εγώ αν καθόμουν ένας υπάλληλος σε ένα εστιατόριο θα έπαιρνα αυτά. Δεν θα κάνω τίποτα παραπάνω. Και τώρα είμαι υπερήφανος για αυτό που είμαι. Η εργασία εδώ στην Ελλάδα είναι 8ωρο, 7ωρο, 6ωρο, 5 μέρες. Εγώ είχα 7 μέρες την εβδομάδα. Το λιγότερο ήταν 12 ώρες την ημέρα. Η Ελλάδα δεν έχει να προσφέρει τίποτα, δεν προσφέρει τίποτα, μόνο ζητάει. Αν σου ζητούσα να μου περιγράψεις το στένομα με 3 λέξεις, ποιες θα ήταν αυτές? Ο καλύτερος τόπος. Έρχεστε στην πατρίδα κάθε καλοκαίρι? Από το 1994 δεν ήρθα 3 φορές. Όλα τα άλλα τα χρόνια είμαι εδώ κάθε χρόνο. Κύριε Θανάση, θέλουμε μέσα από την καρδιά μας να σε ευχαριστήσουμε για αυτή την εξομολόγηση σήμερα και τη συγκλονιστική ιστορία ζωής που μας διηγηθήκατε. Και είμαστε ευγνώμονες γι' αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε πάντα καλά. Και εμείς με τη σειρά μας ευχαριστούμε θερμά όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε και αυτό το αφιέρωμα, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας.